έγινε. Έλα, πες. Μας τι έγινε. Τι έγινε. Νικήτρια θα γύρισε. Να, αυτά είναι. Το πήραμε. Τι έγινε. Όποιος πήρε εδώ λέει το πήραμε. Στο φτωχό να μείνουμε. Θα μας τα πεις όλα. Τι έγινε, ρε θηρίο. Δεν σε βλέπω ιδρωμένη όμως. Δεν ιδρώσα καθόλου. Φαντάζομαι πόσο εύκολα το βγαλές. Ναι, το έκανα πολύ εύκολα. Δεν ξέρω τι στα κομμάτια έκανε αυτή η γυναίκα. Γύρισε ατσαλάκωτη, ατρόμαχτη, δικιά μου λέξη. Καθόλου υδρότα πάνω της, ανίδρωτη. Γύρισε στο κάμπ με τα χέρια ψηλά γροθιές και είπε ναι, νικήκαμε. Τι παιχνίδι ήταν. Τι λοιπόν, μας πήγανε με κάτι γυαλιά, ναι. Μαύρα, μας οδηγούσαν εκεί. Κάλια. Και μετά γυρίσαμε και είδαμε ένα κλουβί μεγάλο με δύο τεράστιους στοθοκάμελους. Α, εκεί το αυγό, τα αυγά ήταν από εκεί. Wow. Λάθος μέγεθος βέβαια, δεν πειράζει. Λοιπόν, ο ένας στοθοκάμελος φορούσε ένα κολάρο που κρεμόντουσαν πουλάκια. Από κλωστές. Τι πω, αληθινά. Όχι. Βιαστικά. Και έπρεπε να ξεδέσεις τα πουλάκια, να ξεδένεις ένα-ένα. Πόσα πουλάκια έπιασες. Και να τα δένεις στο λαιμό του άλλου στροφοκάμιλου. Μια χαρά. Τρέχανε, τι κάνανε μέσα στο παιδί, τι κάνανε αυτοί. Κάνανε διάφορα. Με κλειστά μάτια ήσουνα. Όχι, με κλειστά, με ανοιχτά μάτια. Πώς θα ξεδέσω. Α, δεν ξέρω. Και να πω και κάτι ακόμα για τη Ραχίλ. Εμφανίστηκε η ζωζωνό Ραχιλούλα. Τι έγινε, μας έφερες μάσα. Εννοείται. Μόσο μας έφερες. Μόνο εσύ θα μας ταΐζεις. Να μην ταΐσω κι εγώ κάτι. Εσύ δεν καν μαγείρεψες, δηλαδή. Ουσιαστικά τι έκανες. Ουσιαστικά έφερες το φαγητό έτοιμο σε εμάς. Πανέτοιμο, ναι. Νικήτρια μου. Όχι ρε φίλε, τι έρχεται. Τέλεια. Χριστέ μου! Τι φάση λέμε! Εντάξει! Μαγεράκι το μαγεράκι! Φίλε! Μαγέρι! Συγγνώμη! Στείλαμε την Ραχίλ να παίξει στο αγώνισμα. Φυσικά μας έβγαλε ασπροπρόσωπους. Έφερε στην καλυβούλα μας, στο κάμπ μας, μια ωραιότατη ομελέτα ως έπαθλο. Αυτό εδώ το πιρούνι βγαίνει μόνο για τα έπαθλα, μόνο για τα ωραία φαγητά. Είναι το μαγικό ή αλλιώς τυχερό πιρούνι. Το έχω πάντα στη τσάντα μου. Δεν χρησιμοποιείται για τίποτα άλλο εδώ. Αυτά τα χάλια που τρώμε γενικά όλη την ημέρα. Αν και είναι νόστιμα, αλλά χάλια, καταλαβαίνετε τώρα. Αυτό ήταν το έπαθλο. Φούλο μελέτα. Πρέπει να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν ήταν. Πρέπει να ρωτήσω. Ή από στροδοκάμιλου αυγά ήταν ή από κότας. Δεν ξέρω. Πάντως ήταν ωραία η μελέτα. Μια χαρά τη φάγαμε.